Καλώς ήλθατε στο σύστημα διαχείρισης κανόνων προτύπων και πιστοποίησης φορέων. Ο ρόλος του συστήματος αυτού είναι διπλός. Από τη μία πλευρά, συγκεντρώνει, επεξεργάζεται, διαχειρίζεται και παρουσιάζει πληροφορίες οι οποίες αφορούν όλα τα πλαίσια ηλεκτρονικής διακυβέρνησης. Τα εν λόγω πλαίσια περιλαμβάνουν το πλαίσιο πιστοποίησης δημόσιων διαδικτυακών τόπων, το πλαίσιο ψηφιακής αυθεντικοποίησης χρηστών, καθώς επίσης και το πλαίσιο για την επίτευξη διαλειτουργικότητας στις υπηρεσίες ηλεκτρονικών συναλλαγών, ενώ τέλος περιλαμβάνεται και το μοντέλο τεκμηρίωσης, το οποίο περιέχει διαδικασίες και δεδομένα δημόσιας διοίκησης. Εν συνεχεία, το εν λόγω σύστημα διαχείρισης κανόνων προτύπων περιλαμβάνει όλους τους κανόνες και τα πρότυπα τα οποία αφορούν τα εν λόγω πλαίσια ηλεκτρονικής διακυβέρνησης που παρουσιάστηκαν προηγουμένως. Το σημαντικό στοιχείο το οποίο πρέπει να αναφερθεί σε αυτό το σημείο είναι η καταχώρηση και διατήρηση όλων των επιμέρους εκδόσεων των εν λόγω πλαισίων ηλεκτρονικής διακυβέρνησης που παρουσιάστηκαν προηγουμένως, καθώς επίσης και η καταχώρηση και διατήρηση όλων των επιμέρους εκδόσεων των κανόνων και των προτύπων που αντιστοιχούν στους συγκεκριμένα πλαίσια ηλεκτρονικής διακυβέρνησης. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να αντανακλώνται όλες οι τεχνολογικές εξελίξεις από τη μία έκδοση στην άλλη και ο χρήστης να μπορεί να πραγματοποιεί ενδελεχή αναζήτηση και ανάκτηση οποιασδήποτε από τις παλαιότερες εκδόσεις του πλαισίου, κανόνα ή προτύπου που επιθυμεί, ακόμα και αν το εν λόγω πλαίσιο, κανόνας ή πρότυπο διαφέρει σημαντικά από τη μία έκδοση στην άλλη. Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα καταχώρησης προτύπου πλαισίου ηλεκτρονικής διακυβέρνησης. Ως πλαίσιο, επιλέγουμε για παράδειγμα ένα πλαίσιο διαλειτουργικότητας και υπηρεσιών ηλεκτρονικών συναλλαγών. Ως έκδοση, επιλέγουμε τη νούμερο 1. Ως κατηγορία επιλέγουμε την γλώσσα εκτέλεσης υπηρεσιών. Ως κατάσταση επιλέγουμε το υποδιαμόρφωση. Αριθμός 1. Ονομασία, στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε την ονομασία της γλώσσας Business Process Execution Language, BPEL. Ως περιεχόμενο επιλέγουμε ενδεικτικά από τη λίστα το 230 που αναφέρεται σε κανόνα σχετικά με τη γλώσσα BPEL και τη χρήση της στους διάφορους φορείς. Καταχωρούμε την αντίστοιχη συντομογραφία. Έκδοση προτύπου, είμαστε στην πρώτη έκδοση. Καταχωρούμε έναν αντίστοιχο σύνδεσμο που αφορά το συγκεκριμένο πρότυπο που καταχωρούμε. Καταχωρούμε μια ημερομηνία έκδοσης του συγκεκριμένου προτύπου, καθώς επίσης και την ημερομηνία κατάταξης του συγκεκριμένου προτύπου, ενδεικτικά. Αφήνουμε τα υπόλοιπα πεδία ως έχουν και στη συνέχεια πατάμε προσθήκη. Όταν πατήσουμε προσθήκη, θα έχει καταχωρηθεί το συγκεκριμένο πρότυπο στο σύστημά μας και πατώντας επιστροφή, το συγκεκριμένο πρότυπο θα μπορούμε να το δούμε κανονικά στη λίστα με τα πρότυπα. Πάμε τώρα στη δεύτερη όψη του εν λόγω συστήματος, η οποία αφορά στην αξιολόγηση του βαθμού στον οποίο μία δημόσια υπηρεσία, φορέας, οργανισμός συμμορφώνεται και είναι συμβατός με τα όσα ορίζει η τρέχουσα έκδοση του ελληνικού πλαισίου ηλεκτρονικής διακυβέρνησης. Για παράδειγμα, πηγαίνουμε στο μενού Πιστοποίηση φορέων. Επιλέγουμε έναν φορέα από τη λίστα των υπαρχόντων φορέων. Για παράδειγμα, επιλέγουμε τα ΚΕΠ, τα Κέντρα Εξυπηρέτησης Πολιτών. Στη συνέχεια, επιλέγουμε το πλαίσιο πιστοποίησης που μας ενδιαφέρει, έστω το πλαίσιο διαλειτουργικότητας και υπηρεσιών ηλεκτρονικών συναλλαγών. Και στη συνέχεια επιλέγουμε την έκδοση που μας ενδιαφέρει, έστω τη νούμερο 1 έκδοση. Σε αυτό το σημείο βλέπουμε ότι το σύστημα επιστρέφει τους κανόνες και τα πρότυπα με τα οποία πρέπει να συμμορφώνεται ο εν λόγω φορέας, δηλαδή τα ΚΕΠ στην εν λόγω περίπτωση, καθώς επίσης και το τρέχον επίπεδο της εν λόγω συμμόρφωσης. Βλέπουμε επίσης ότι ο συγκεκριμένος φορέας, τα ΚΕΠ δηλαδή, πρέπει να συμμορφώνονται και με το πρότυπο το οποίο εμείς καταχωρήσαμε πιο πριν, δηλαδή της γλώσσας εκτέλεσης υπηρεσιών και τον κανόνα που αφορά τη γλώσσα BPEL.
Είναι προφανές λοιπόν ότι το εν λόγω σύστημα αφορά ένα πλήθος διαφορετικών αποδεκτών, το οποίο περιλαμβάνει τόσο την αρμόδια αρχή για τη συντήρηση του πλαισίου ηλεκτρονικής διακυβέρνησης, όσο και τους δημόσιους οργανισμούς που ενδιαφέρονται να παρακολουθήσουν και να ενημερωθούν σχετικά με τις τρέχουσες εξελίξεις όσον αφορά το πλαίσιο ηλεκτρονικής διακυβέρνησης, αλλά και όλους τους αρμόδιους δημόσιους φορείς, οι οποίοι θέλουν να αξιολογήσουν και να μετρήσουν την κατάσταση συμμόρφωσής τους με το τρέχον πλαίσιο ηλεκτρονικής διακυβέρνησης.